Καλησπέρα φίλες και φίλοι. Κοντά σας και σήμερα η εκπομπή Υγεία και Ομορφιά, όπου θα συζητήσουμε για δύο πάρα πολύ ενδιαφέροντα θέματα, όπου απασχολούν όχι μόνο τους Έλληνες, αλλά τους περισσότερους ανθρώπους. Θα μιλήσουμε για την υπνική άπνοια, όπου συνήθως εμφανίζεται με την παχυσαρκία, καθώς και για την δυσκολιότητα, όπου δημιουργείται με την κακή διατροφή και την παχυσαρκία. Κοντά μας φυσικά και σήμερα έχουμε τον κύριο Γιώργο Τούκα, διαιτολόγο και υπεύθυνο των επιστημονικών προγραμμάτων διατροφής και αδυνατίσματος Weight Free. Καλησπέρα κύριε Τούκα. Γεια σας για ακόμα μια φορά. Να σας καλωσορίσουμε και σήμερα στην εκπομπή μας. Να είστε καλά. Και έχουμε φυσικά μαζί μας και έναν ακόμη καλεσμένο, τον κύριο Κωνσταντίνο Μακρυπίδη. Είναι χειρουργός οριλά, όπου μαζί του θα συζητήσουμε τη σχέση ανάμεσα στο ροχαλιτό, την υπνική άπνοια και την παχυσαρκία. Καλησπέρα κύριε Μακρυπίδη. Καλησπέρα σας. Να σας ευχαριστήσουμε που είστε σήμερα εδώ κοντά μας και στη συνέχεια θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε μαζί σας για αυτό το πρόβλημα το οποίο απασχολεί πάρα πολλούς ανθρώπους. Γιατί όπως είπαμε σήμερα έχουμε κοντά μας έναν ακόμη καλεσμένο. Έχουμε τον κύριο Κωνσταντίνο Μακρυπίδη, χειρουργός οριλά, όπου είπαμε σήμερα θα συζητήσουμε μαζί του τη σχέση ανάμεσα στο ροχαλιτό, την υπνική άπνοια και την παχυσαρκία. Κύριε Μακρυπίδη, σε κάθε ελληνική οικογένεια έτσι, υπάρχει το λιγότερο ένα άτομο που ροχαλίζει. Σίγουρα θα το έχετε συναντήσει κι εσείς. Πρόσφατες έρευνες επιβεβαιώνουν ότι το ροχαλιτό, εκτός το ότι αποτελεί φυσικά ότι είναι ενοχλητικό, έτσι, επιπρόσθετα αυξάνει και τον κίνδυνο για διάφορες παθήσεις. Θα ήθελα λοιπόν να δούμε σήμερα και να μας ενημερώσετε φυσικά πώς συνδέεται το ροχαλιτό με την υπνική άπνοια, έτσι, και την παχυσαρκία μαζί. Καλησπέρα σας. Κατάρχας θα ήθελα να πω τι είναι το ροχαλιτό. Ναι, να μας πείτε λοιπόν τι είναι το ροχαλιτό και πού οφείλεται. Ακριβώς, το ροχαλιτό είναι η δόνηση των μαλακών μορίων του φάρυγγα, έτσι, για να δώσουμε σαν έναν ορισμό. Με τη δυσκολία αυτή που υπάρχει στη διέλευση προς τα πίσω του αέρα από τη μύτη ή από το στόμα, παράγεται αυτός ο θορυβώδης ήχος, ο οποίος δημιουργεί αυτά τα προβλήματα του ροχαλιτού. Και με τη δυσκολία αυτή της διέλευσης του αέρα, ο άνθρωπος και δυσκολεύεται να παράγει το οξυγόνο, να έχει το οξυγόνο που θα χρειαζόταν για να μπορέσει να κοιμηθεί άνετα, αλλά και ενοχλεί τους δίπλα του. Τους δίπλα του, ακριβώς. Ναι. Θα σας φανεί περίεργο, αποτελεί το ροχαλιτό, έτσι να το ξεκινήσουμε πιο απλά, αποτελεί έναν από τους λόγους διαζυγίου. Ναι. Όσο και αν φαίνεται περίεργο, είναι τόσο ενοχλητικό καμιά φορά που... Τσακωμών συνήθως. Ακριβώς, δεν μπορούν να κοιμηθούν μαζί τα ζευγάρια. Ναι. Είναι μεγάλο το ποσοστό, είναι αυτό που είπατε, 1 ή 2 άτομα σε κάθε οικογένεια, καμιά φορά και παραπάνω. Καμιά φορά το βλέπουμε και σε μικρά παιδιά, τα οποία συνδυάζονται πάντα με παχυσαρκία, αυτή την παιδική παχυσαρκία που υπάρχει. Ουσιαστικά τα άτομα αυτά, εκτός από τη δυσκολία αυτή που δημιουργούν με τη διέλευση του αέρα και τον θορυβώδη αυτόν ήχο, έχουν αυτό που λέμε υπνική άπνοια. Η υπνική άπνοια ουσιαστικά είναι μια απάθηση, είναι ένα σύνδρομο, είναι κάτι πολύ σημαντικό, είναι κάτι το οποίο έχει πολλές επιπτώσεις, όχι μόνο άμεσες στον οργανισμό, αλλά και περαιτέρω επιπτώσεις αργότερα. Τα άτομα αυτά δεν έχουν τον ύπνο το σωστό και ουσιαστικά κοιμούνται και κουράζονται. Ουσιαστικά κοιμούνται και το 1/3 της ημέρας μας, που αποτελεί η διάρκεια του ύπνου που θα πρέπει να είναι, αντί να αναπαύονται, κουράζονται περισσότερο. Δηλαδή, συγγνώμη, μισό λεπτάκι, η υπνική άπνοια συνδέεται με το ροχαλιτό. Συνδέονται με την έννοια ότι τα άτομα... Και με την παχυσαρκία ταυτόχρονα. Ακριβώς. Είναι μια αμφίδρομη σύνδεση όλων αυτών. Το ότι κάποιος, ας πούμε, δυσκολεύεται να περάσει ο αέρας από τη μύτη και από το στόμα, αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να μην μπορεί να κοιμηθεί καλά, οπότε να μην λειτουργήσει καλά ο ύπνος ως ανάπαυση. Τα άτομα τα οποία είναι παχύσαρκα, για να περάσουμε και στο θέμα αυτό, γιατί κατά βάση δεν μπορούμε να πούμε ότι οφείλεται μόνο εκεί, αλλά τα περισσότερα άτομα που είναι παχύσαρκα ροχαλίζουν και κάνουν υπνική άπνοια.
χρειάζονται μεγάλους όγκους οξυγόνου, με αποτέλεσμα να ανοίγουν το στόμα για να αναπνεύσουν. Οπότε, να παράγουν αυτό το θορυβόδη ήχο και καμιά φορά, παρότι ανοίγουν το στόμα και προσπαθούν να αναπνεύσουν από το στόμα, να μην τους φτάνει αυτός ο όγκος οξυγόνου που παίρνουν, με αποτέλεσμα να έχουμε αυτό το φαινόμενο της υπνικής άπνοιας, να κάνουν άπνοιες κατά τη διάρκεια του ύπνου, να ξυπνάνε κατά τη διάρκεια του ύπνου, να νιώθουν ότι δεν τους φτάνει ο αέρας, να περιορίζεται ο ύπνος τους, με πολλές επιπτώσεις στο καρδιοαναπνευστικό σύστημα. Πώς μπορούμε δηλαδή να το διαγνώσουμε αυτό, κύριε Μακρυπίδη, δηλαδή κάποιος να καταλάβει ότι έχει και υπνική άπνοια? Για το θέμα του ροχαλιτού, η πιο εύκολη διάγνωση είναι ότι συνήθως και στο ιατρείο μου που έρχονται για τέτοιες περιπτώσεις είναι οι σύζυγοι. Τον φέρνουν, το σύζυγο, λέει γιατρέ, δες τι μπορεί να κάνουμε γιατί ροχαλίζει. Για το θέμα της υπνικής άπνοιας είναι κάτι πιο δύσκολο. Μέσα από το ιστορικό όμως μπορώ να καταλάβω αν το άτομο αυτό εκτός από το ροχαλιτό έχει και υπνική άπνοια. Συχνά υπάρχουν κάποιες εξετάσεις με την κλινική εξέταση που λέμε, ας πούμε με ενδοσκόπιο, μπορούμε να δούμε την πυκνικότητα του λαιμού, του φάριγγα, το σκολιωτικό διάφραγμα. Γίνεται αυτή η εξέταση. Γίνεται μια συνολική εξέταση, μια κλινική εκτίμηση, οριλά εκτίμηση του ατόμου. Σε συνδυασμό μετά με το BMI, τα κιλά, ας πούμε, αν το άτομο είναι παχύσαρκο, παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και αυτό. Και το BMI τι εννοείται για να καταλαβαίνει ο κόσμος που μας ακούει? Είναι ο δείκτης σωματικής μάζας. Θα το πω εγώ μετά. Ο οποίος ουσιαστικά στα άτομα τα παχύσαρκα βλέπουμε ότι έχουν αυτό το πρόβλημα, ξεκινάνε αυτό το ροχαλιτό, το έντονο, από την αρχή που έχουν πάρει κιλά, συνδυάζεται πάρα πολύ και με την εργασία τους και με τη βραδινή σύντηση, το βραδινό φαγητό ή το ποτό, κυρίως το ποτό, βοηθάει στο κάποιοι μύες που υπάρχουν στο φάριγγα και στην περιοχή, ας πούμε, του θώρακα να γίνονται πιο χαλαροί, με αποτέλεσμα να γίνεται αυτός ο παφλασμός, αυτό το ροχαλιτό το έντονο. Τώρα μιλάμε, κύριε Μακρυπίδη, για ροχαλιτό δηλαδή έντονο σε καθημερινή βάση, όχι αν κάποιος κάποια στιγμή θα ροχαλίσει, μα ίσως από κούραση. Κοιτάξτε, αυτά συνδυάζονται. Πραγματικά Δηλαδή, τι συμπτώματα έχουν οι άνθρωποι που ροχαλίζουν και δεν κοιμούνται καλά? Τα άτομα που ροχαλίζουν και δεν κοιμούνται καλά, και τα άτομα δηλαδή που συνδυάζουν ροχαλιτό και υπνική άπνοια, που είναι πολύ πιο έντονα τα συμπτώματα, εμφανίζουν πρώτα υπνηλία. Κατά τη διάρκεια με το που ξυπνάνε, νιώθουν σαν να μην έχουν ξεκουραστεί καθόλου. Δεν υπάρχει ανάπαυση. Υπάρχει ένα βαρύ κεφάλι, καρυβαρία που ονομάζουμε, ας πούμε, συχνά. Δεν έχουν διάθεση για δουλειά. Έχουν μειωμένες ικανότητες και στο θέμα, ας πούμε, της διάβνοιας πνευματικής αλλά και της σωματικής. Τα άτομα αυτά ουσιαστικά, ένα παράδειγμα, ας πούμε, μπορούμε να φέρουμε για να το κάνουμε έτσι πιο έντονο να φανεί. Μεγάλος αριθμός αυτοκινητιστικών δυστυχημάτων έχει βρεθεί ότι έχει προέλθει και έχει συμβεί λόγω του ότι άτομα αυτά είχαν υπνηλία κατά τη διάρκεια της οδήγησης, με αποτέλεσμα να τους πάρει ο ύπνος την ώρα που βρισκόντουσαν στο τιμόνι. Δυστυχώς αυτά τα άτομα, λέμε πάντα ότι είναι τα άτομα τα κυρίως που έχουν τα προβλήματα αυτά της αναπνοής, αλλά είναι στάνταρ ότι υπάρχει πάντα και ένα συνδυασμός μιας απόφραξης του ανώτερου αραγωγού. Για να το εξηγήσω πιο απλά, έρχονται συχνά στο ιατρείο μου και μου λένε γιατρέ, ροχαλίζω, τι μπορούμε να κάνουμε? Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορούμε ως χειρουργός οριλά, ας πούμε, να κάνω για αυτούς τους ανθρώπους, και με μικροεπεμβάσεις και με τη χρήση λέιζερ και ραδιοσυνοτήτων που υπάρχουν τώρα. Όταν όμως ένα άτομο είναι παχύσαρκο, πραγματικά μου έχει τύχει πολλές φορές και θα ήταν ανήθικο να μην το λέω στον ασθενή εκείνη την ώρα, πρέπει να χάσει κιλά. Ό,τι και να κάνουμε χειρουργικά πρέπει να χάσει κιλά, γιατί αυτά είναι που του δημιουργούν όλο αυτό το πρόβλημα, και την υπνική άπνοια και το θέμα του ροχαλιτού. Και ποιες είναι οι επιπτώσεις του κύριε Μακρυπίδη στην καρδιακή λειτουργία? Όπως είπαμε, εδώ φαίνεται πόσο ουσιώδες είναι η σύνδεση μεταξύ και η σχέση μεταξύ του ροχαλιτού, της υπνικής άπνοιας και της παχυσαρκίας, διότι τα προβλήματα τα οποία ουσιαστικά έχουν αυτά τα άτομα μοιάζουν με τα προβλήματα που έχουν τα άτομα με την παχυσαρκία. Δηλαδή μπορεί να κάνουν καρδιακή ανεπάρκεια, μπορεί να έχουν προβλήματα, αυτό που λέμε αριθμίες της καρδιάς, μπορεί να φτάσουν μέχρι κολπική μαρμαργία αν τα άτομα αυτά συνεχίζουν με αυτόν τον τρόπο. Φουσκώνει η καρδιά τους. Γιατί σκεφτείτε ότι τα άτομα αυτά κατά τη διάρκεια της νύχτας γυμνάζονται, αγωνίζονται, ξυπνάνε ιδρωμένοι. Έχουν κάνει άσκηση, αντί να ξεκουράζονται εκείνη τη στιγμή, ξυπνάνε πιο κουρασμένοι από ό,τι ήταν πριν κοιμηθούν. Παλεύουν τον εαυτό τους δηλαδή. Ακριβώς.
Μπορεί να αντιμετωπιστεί αυτό το πρόβλημα, υπάρχουν κάποιοι τρόποι αντιμετώπισης? Και αν ναι, ποιοι είναι αυτοί, έτσι να μας πείτε? Υπάρχουν. Ευτυχώς αυτή τη στιγμή υπάρχουν πολλοί τρόποι αντιμετώπισης, ανάλογα βέβαια με την αιτία που έχει δημιουργήσει το πρόβλημα. Όταν μιλάμε για κάποια αιτία απόφραξης, δηλαδή αν είναι κάποιος άνθρωπος αδύνατος για παράδειγμα, αλλά έχει μια απόφραξη στο ανώτερο αναπνευστικό όπως λέμε, αυτό μπορούμε με μια επέμβαση, με ένα χειρουργείο είτε της μύτης είτε του στόματος, είτε συνδυασμό αυτών των δύο, και μάλιστα τώρα πια με τη χρήση των λέιζερ και των ραδιοσυνοτήτων ανέμακτα και χωρίς πόνο, να τον βοηθήσουμε να του δίνουμε τον αέρα που πρέπει, να μπορεί ο άνθρωπος να κοιμάται κανονικά. Όταν όμως το άτομο αυτό συνδυάζει πολλά κιλά και κυρίως περικυλιακό λίπος, το οποίο πιέζει το διάφραγμα, του ανοίγει την ανάσα. Δηλαδή κυρίως λίπος στην κοιλιά. Στην κοιλιά. Και είναι χαρακτηριστικό, ο Γιώργος θα σας το εξηγήσει καλύτερα, γιατί περισσότεροι άντρες το έχουν αυτό το πρόβλημα, γιατί έχουν εκεί που βάζουν περισσότερα κιλά. Αυτή η πίεση τους δημιουργεί αυτό το άνοιγμα του στόματος να μπορέσουν να πάρουν ανάσα, που δυστυχώς καμιά φορά δεν φτάνει και τα άτομα αυτά φτάνουν να χρησιμοποιούν μέχρι μάσκες, αλλάζει η ποιότητα ζωής τους, αλλάζει η ποιότητα ύπνου, δυστυχώς πέφτει πάρα πολύ η όλη ποιότητα. Άρα εσείς προτείνετε στον κόσμο ότι να μην ανησυχεί όταν έχει αυτό το πρόβλημα, κύριε Μακρυπίδη, ότι μπορεί να αντιμετωπιστεί? Εγώ καταρχάς προτείνω στον κόσμο... Δηλαδή χειροχαλιτό, υπνική άπνοια, συν παχυσαρκία μαζί. Τι θα προτείνατε? Προτείνω στον κόσμο καταρχάς θα πρέπει να το διαγνώσουμε. Πάντα λέω ότι κάθε πάθηση θα πρέπει πρώτα να τη δούμε, να τη διαγνώσουμε, να δούμε ποιες είναι οι αιτίες της, ώστε στην κάθε αιτία να μπορέσουμε να βοηθήσουμε. Αν κάποιος έχει συνδυασμό όλων αυτών των αιτιών και σε συνδυασμό με κάποιους διαιτολόγους και σε συνδυασμό με το θέμα το χειρουργικό, να μπορέσουμε να το δούμε ολοκληρωμένα, ώστε να μπορέσουμε να το αντιμετωπίσουμε, γιατί είναι σημαντικό το ότι μπορούμε να το αντιμετωπίσουμε. Να ρωτήσω κάτι εγώ πάνω σε αυτό. Όταν έχουμε παχυσαρκία, π.χ. έναν άνθρωπο 120 κιλά και πάει στα 100. Ένα 60 ύψος, μια γυναίκα, έναν άντρα να το πούμε καλύτερα, ένα 70 ύψος, 120 κιλά και 45 χρόνια και πάει στα 100. Πόσο κέρδος θα έχει, πόσο ποσοστό στην υπνική άπνοια θα κερδίσει? Δεν έχει φτάσει στο κανονικό του βάρος, περίπου. Και όμως το κέρδος που θα έχει είναι πολύ σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό. Υπάρχουν, δηλαδή μπορεί αυτός ο άνθρωπος, επειδή, κοίταξε να δεις, επειδή έχουν συνηθίσει να κοιμούνται με τα κιλά αυτά που κοιμόντουσαν και να καταβάλουν αυτή την προσπάθεια για να μπορέσουν να κοιμηθούν, θα του φανεί μεγαλύτερη διαφορά. Είναι αυτό το έχω πει σε αρκετούς ασθενείς και τους φαίνεται περίεργο. Θα του φανεί μεγαλύτερη διαφορά το να καταφέρει να χάσει τα 15-20 κιλά τα πρώτα, παρά να γινόταν μια ολοκληρωμένη επέμβαση από μένα, στοματικής κοιλότητας και ειρηνός, στην οποία θα ανοίγαμε τον αραγωγό. Ουσιαστικά τη μεγάλη διευκόλυνση στο θέμα της αναπνοής και στην ποιότητα του ύπνου θα τη δει από το χάσιμο των πρώτων αυτών 20 κιλών. Και μπαίνει σε μια διαδικασία, και είναι αυτό που λέμε και η ψυχολογία του ασθενούς καμιά φορά. Το ότι ο ασθενής όταν βλέπει ότι χάνοντας κάποια κιλά, βοηθώντας το να μπορεί να κοιμάται καλύτερα, είναι αυτή η αμφίδρομη λειτουργία του παχύσαρκου. Την επόμενη μέρα θα έχει μεγαλύτερη διάθεση να κάνει άσκηση, θα έχει μεγαλύτερη διάθεση να μπορέσει να κάνει τις λειτουργίες γενικά της ζωής του που θα ήθελε, με αποτέλεσμα να βοηθάει περισσότερο ακόμα και στο θέμα το να χάσει περισσότερα κιλά σιγά σιγά. Μάλιστα. Άρα αυτό που καταλαβαίνω εγώ με την υπνική άπνοια είναι ότι δεν οξυγονώνεται ο εγκέφαλος ουσιαστικά, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν κάποιες παύσεις, οπότε σαν να νεκρώνει κάποια σημεία ο εγκέφαλος, έτσι δεν είναι? Κάπως έτσι να το πούμε. Ουσιαστικά στις στιγμές αυτές είναι σαν να κάνουμε αναερόβια άσκηση, σαν να τρέχει 100 μέτρα αυτός ο άνθρωπος. Συνέχεια. Γιατί υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν παύση μέχρι και 10 και 15 δευτερόλεπτα. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν δείκτες απίστευτους. Και κυρίως αυτά τα άτομα είναι παχύσαρκα. Το 90% των περιπτώσεων που βλέπουμε συνδυάζονται και παχυσαρκία μαζί. Άρα μπορεί και κατά τη διάρκεια της μέρας ή στα πρωινά να έχει κάποιο πονοκέφαλο κάτι και να λέει «Μα έχω πονοκέφαλο». Μπορεί να προέρχεται και από εκεί δηλαδή. Βεβαίως. Πονοκέφαλος, βαρύ κεφάλι. Υπάρχουν συνάνθρωποι μας οι οποίοι κάθονται σε ένα καφενείο ή συζητούν με κάποιον και εκείνη τη στιγμή τους βλέπεις να κλείνουν τα μάτια μέρα μεσημέρι, εκεί που κάθονται και μιλούν. Δεν είναι ότι κάθονται έτσι ήρεμοι και να κοιμούνται. Και να κοιμούνται πραγματικά.